Γεια σας, πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι NBA 2K Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Πάμε. NBA 2K25 με φετινά ρόστερ η EuroLeague, για όποιον τον ενδιαφέρει. Κάνουμε και αναλυτικό βιντεάκι πώς μπορείτε να το βάλετε κι εσείς. Είμαι αρκετά κακός στο NBA, μη με κράξετε. Ένα απλό μπασκετάκι NBA 2K25 για την ακρίβεια, στον υπολογιστή, και θα κάνουμε και ένα αναλυτικό βιντεάκι το πώς μπορείτε να βάλετε κι εσείς τα ρόστερ. Κάκιστο τρίποντο Μιλουτίνο, έλα. Κάντε ένα follow και ένα subscribe για να δείτε κι άλλα τέτοια βιντεάκια. Αρκετά ρεαλιστικά γραφικά μπορώ να πω. Και το πατσάκι. Εντάξει, δεν είναι πατσάκι. Ο τρόπος είναι πάρα πολύ εύκολος να βάλεις και ελληνικό πρωτάθλημα και EuroLeague και τα πάντα όλα. Μπορώ να πω. Σε οποιαδήποτε κονσόλα, είτε υπολογιστή, είτε Xbox, είτε PlayStation, είναι αρκετά εύκολο. Για τρίποντο Κέντρικ, το χάσε. Πίστευα και το βάλει. Έλα ρε Τάισον. Θέλω να πιστεύω ότι φέτος κάποια ελληνική ομάδα θα καταφέρει να πάει Final Four. Νομίζω ότι γενικά έχουμε την ικανότητα να το σηκώσει κάποια ελληνική ομάδα και ότι δεν θα μας υπογοητεύσουν και φέτος. Έχουμε καλές ομάδες. Κακό. Το χασέ. Έλα ρε Μίλου. Τι έκανε ρε. Βεζέγκο. Έλα ρε Σάσα. Άρε Σάσα. Δεν ξέρω αν σας αρέσει το NBA, αλλά έτσι είχε ενδιαφέρον με τα EuroLeague roster ή με καμιά Basket League. Βέβαια στο 25 δεν μπορείς να βάλεις φετινό roster, αναγκαστικά πλησινό, αλλά στο EuroLeague έχουν κάνει κάποιοι καλοί τυπάδες, δεν τους ξέρω, και βρήκα roster του σεζόν 25-26. Εντάξει, και εγώ δεν είμαι fan του NBA, οπότε δεν αγοράζω κάθε χρόνο το NBA το καινούριο. Ναι! Σάσα Βεζέγκο! Κατά πόσα χρονότητα θα χάσουμε. Οκ. Σάσα ξανά, excellent! Επιστρέφει κάποιος Ολυμπιακός. Στους 8 η διαφορά. Ευκαιρία τώρα για τον Παναθηναϊκό. Όχι ρε. Το χάσε. Φουνιέ. Φουνιέ. Δεν μπορεί ο Φουνιέ, παίζει έξω. Walk up.
Walk-up! Το χάσε ο walk-up. Βγαίνει μπροστά ο Παναθηναϊκός. Ευκαιρία τώρα. Ω, τι έβαλε! Καλά και φάουλ. Φάουλ που κάνει ο Εβάν Φουνιέ. Και Ντεκνάν αυτά δεν τα χάνει. Για να δούμε. Και η διαφορά στους 11. Ξανά στους 11 η διαφορά. Στους 12, συγγνώμη. Όχι, στους 11. Walk-up! Δύο βολές. Για να δούμε, τι βάλε walk-up. Ω, καλά και δοκάρι και μέσα. Μέσα και η δεύτερη. Τόμας walk-up. Ο εξολοθρευτής. Δεν θυμάμαι. Νομίζω. Ω, Ματίας Λεσόρ, απίστευτος. Εντάξει, σημαντική απώλεια ο Λεσόρ από τον Παναθηναϊκό. Ελπίζουμε να επιστρέψει σύντομα. Φοβερό κόψιμο. Ωραία φίλε, τι κάνει ο Λεσόρ. Μεγαλώνει η διαφορά. Η διαφορά. Πίστευτο τρίποντο. Ψυχολογία από τον Άλεκ Πίτερς. Απίστευτο. Τίνος Μίτο βάζει ένα απίστευτο καλάθι. Εντάξει, να μπαίνει και αυτό. Η διαφορά στους 14. Είναι μεγάλη η διαφορά για να μπορέσει να γυρίσει ένα μάτι τόσο. Το θεωρώ δύσκολο. Αλλαγές δεν κάνω. Αλλαγές θα κάνει ο διαιτητής. Δεν ξέρω και τι αλλαγές θα κάνω βασικά. Δεν ξέρω ακριβώς τις θέσεις των παικτών. Οπότε καμία αλλαγή δεν θα κάνω. Έτσι. Και μπαινέ. Έξυπνο φόνο θεωρώ ότι έκανα εδώ. Για να κόψω την επίθεση του Παναθηναϊκού. Δεν ξέρω να ακούτε τι γίνεται στο σπίτι μου. Τώρα... Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Μακίσικ! Ωραίο. Λούκας. Δεν παίζω άμυνα βασικά. Ήξερα να κάνετε τόσο καλά ο Λεσόρ. Κάτι από τα δύο δεν γίνεται. Αλλά μάλλον δεν παίζω κανένα άμυνα. Πίτερς. Απίστευτο το διπόντο. Έλα να γυρίσει το ματσάκι. Θα λέτε μήπως θα ξεκινήσουμε κάποια σεζόν με ελληνικό πρωτάθλημα ή κάποια EuroLeague, έτσι να περνάμε την ώρα μας. Tyson Wall! Φωτιά τα τρίποντα! Είναι και ο Χαλ. Ο Χαλ. Τέλος πάντων, οκ. Χαλ, νομίζω ότι είναι ο Μουσταφα Φαλ. Τέλος πάντων. Θα μπερδεύτηκαν τα παιδιά. Evans. Λάθος. Μου μείνει η μπάλα στα χέρια. Είχα να τη δώσω στον Evans για την τίποτα.
Ρε Μακίσικ. Μην το χάνετε ρε Μακίσικ εκεί πέρα. Κακή άμυνα. Και έκανε και φάουλ που δεν έπρεπε. Και ο Ναν θα μεγαλώσει και άλλη τη διαφορά. Είναι σαν να έχει βάλει τρίποντο. Εντάξει, αναμενόμενο. Time out από το Γιώργο Μπατζόκα. Παπα-Νικολάου. Τέλειο! Στους 12 η διαφορά, όχι στους 10. Ναι. Η διαφορά μεγαλώνει, μπορεί και όχι, τάπα, φάουλ. Και μπαίνει στον πόνους ο Παναθηναϊκός. Α, όχι, γιατί έλεγε μπόνους. Οκ. Μου κάνει και εμένα εντύπωση, αλλά... Πάρα πολύ δεν τρέπανε. Η διαφορά στους 15. Έβαλε, απίστευτος έβαλες. Κρίμα και αυτός που δεν μπορεί να βοηθήσει από πλευρά του τη δικιά του ομάδα. Όπως σου κάνει σε όλο τον Παναθηναϊκό. Αχ. Απίστευτο τρίποντο και διαφορά μεγαλώνει ξανά και τον Παναθηναϊκό. Όχι, δεν ήθελα να γίνει έτσι. Θα ήταν ωραίο ρε παιδί μου να υπήρχε κάποιο παιχνίδι, κάποιο mod στο οποίο θα είχε και γήπεδα και θα είχε πιο πολλά πράγματα και για το NBA. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορούν να είμαι ότι Παναθηναϊκός από πού και σπου. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν επενδύουν σε αυτό το παιχνίδι. Σε ένα καθαρά NBA games. Κάποια εταιρεία. Γιατί θεωρώ ότι θα πουλούσε πάρα πολύ. Το να ήταν πιο καθαρά NBA κομμάτι παιχνίδι. Και όχι σε και αυτό που παίζουμε τώρα. Θεωρώ θα άξιζε να επενδύσει κάποια εταιρεία. Ξέρω ότι είναι αρκετά κοστοβόρο. Τώρα γιατί γυρίζω έτσι το χαζό. Αχ. Απίστευτο. Πήρε διαφορά 20 πόντων τώρα. Ο Παναθηναϊκός. Δύσκολα γυρίζει αυτό το μάτι. World! Κρίμα, θέμα γιατί κάπως το μάτι το ελέγχαμε και ξαφνικά πήρε μια άλλη τροπή. Το μάτι. Το μάτι το ελέγχαμε και πήρε μια πολύ διαφορετική τροπή το μάτι. Τι άμενα να παίξουμε εδώ. Τη φορά ξέφυγε πάνω από τους 20 βαθμούς. Άντε ρε, βάλτε ένα τρίποντο τώρα. Πριν πώς τα βάζαμε. Ούτε τώρα πήγε. Καλή άμυνα παίζουμε. Βγαίνει έξω. Αυτό δεν μπορεί να το βάλει
Δεν πρέπει να το βάλει. Κοίτα ρε. 3. Πώς θα τα πήγαν μόνο του. Δεν έπρεπε να μπει αυτό το καλά. 0,3. Δεν έπρεπε να μπει αυτό το καλά. Η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να τη μικρύνουμε κάπως. Να κερδίσουμε είναι δύσκολο. Πάμε κάπως να το κουμπίσουμε, θεωρώ κοντά στους 10. Έχουμε ακόμη 2 περίοδους. Και θεωρώ ότι θα τα καταφέρουμε. Μη με απογοητεύσετε. Ο άλλος είναι ο Εβάν που φουρνιέ με 7 βαθμούς. Μπατμούς εγώ, με 7 βαθμούς. Για να δούμε. Τι μπορεί να γίνει. Έλα, πάμε. Α, καλά. Άμα ξεκινάμε έτσι. Έχω κάνει πάρα πολλά φάω. Αλλά τώρα πνέουμε τίποτα. Εντάξει, εύκολο. Έχει πάρει φωτιά ο Κέντρικ Ναν και δεν σταματάμε τίποτα. Μπράβο ρε Σάσα, μπράβο ρε Σάσα. Η διαφορά στους 25. Ξεμαρακάρει στους μόνος του. Walk up. Σάσα Βεζένκο. Φάουλ. Ο DJ Shorts, οκ. Έλα, Μιλού. Τίνο. Μπράβο ρε Σάσα. Παίζει πάρα πολύ καλά ο Σάσα σήμερα. Είναι παίκτης κλειδί για τη EuroLeague. Μπράβο ρε Φουρνιέ, εκεί λίγο πιστεύω βοήθησε στην άμυνα. Και καλφώνει και ο Σάσα Βεζένκο. Ο οποίος σήμερα πέσει μόνος του. 38-61. Η διαφορά είναι στους 20 κοντά. Αλλά θα ανέβει πολύ παραπάνω αν δεν παίξουμε καλή άμυνα. Μπράβο ρε Evans. Στους 23 διαφορά. Πρέπει να παίξουμε άμυνα. Με προδίδει η άμυνά μου. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε, μπράβο. Ξεκούραστος είναι ένα. Ξεκούραστος είναι ο Evans. Μπράβο, Σάσα Βεζένκο. Δεν καταλαβαίνει τίποτα σήμερα. Άμυνα, άμυνα. Άμυνα ρε παιδιά, άμυνα ρε παιδιά. Φουριέ κι αυτός. Πάμε λίγο. Δεν θα πανηγυρίζω όταν είμαι πίσω 20 κάτι πόντους. Αλλά κάπως ξυπνήσαμε τώρα. Στην άμυνα ρε παιδιά λίγο. Ρε παιδιά δεν γίνεται να παίζουμε άμυνα.
μας προδίδει τόσο πολύ άμυνα μας. Μπράβο Ρέβον. Μας προδίδει υπερβολικά πολύ άμυνα. Μπράβο. Όχι. Όχι, δεν σώσα. Αχ, δεν είχαμε ευκαιρία μεγάλη. Άμυνα. Είχαμε μεγάλη ευκαιρία εδώ, ρε παιδιά, να μειώσουμε κι άλλο. Έλα, Μιλού. Έλα, ρε Μιλουτίνο. Πάω. Κρίμα. Κρίμα, και εκεί έπρεπε να βάλουμε ένα τρίποντο. Δεν τα κατάφερα σώσα. Μακίσει. Μπράβο ρε. Διαφορά στους 19. Όχι τρίποντο τώρα. Καλή άμυνα και μπήκε. Αχ, εντάξει. Αναμενόμενο ότι θα χάναμε έτσι όπως έχει εξελιχθεί το μάτι και θα χάσουμε. Αλλά μήπως καταφέρνουμε λίγο να μικρύνουμε τη διαφορά του αγώνα. Εντάξει, μεγάλη διαφορά. Ω, απίστευτη τάπα. Ο Νικολάου γυρίζει, παίζει έξω, Evans. Είναι στην περιοχή ο Evans, αυτό κάνει. Έβαλε και ένα ωραίο καλάθι. Δεν θα πιάσει ο Παναθηναϊκός την εκατοστάρα. Πολύ πιθανό. Να βάλει παιδιά, όχι. Αυτό εκεί πέρα ό,τι και να κάνεις είναι φάουλ. Μέσα η πρωτοβολή. Μέσα και η δεύτερη. Μέσα! Από τον Σάκη Μακίσικ. Ευτυχώς. Θα ήθελα να ξεκινήσω κάτι με Άδη ή με κάποια άλλη ομάδα. Είναι η αλήθεια. Άρα Μακίσικ. Έτσι ένα πρωτάθλημα. Καλά, τώρα με
να σας πω. Τελείωσε. Απλά πρέπει να βάλουμε... όχι Legend. Όχι Legend, κύριε παιδιά, περιμένετε. Όχι, choose a side, όχι choose side. Θα τα αλλάξουμε έτσι, πάλι. Έλα. Dodge. Πρέπει να μπει ο Dodge. Βάλε Dodge, οε, οε, οε. Οε, οε, οε. Οε, οε, οε. Καλά. Καλά τώρα. Τελείως. Σας είπα, θα την πιάσει την 100 βάζελη σου. Βάλε φουρνιέ πρέπει να λέγεται το τέτοιο το σύνθημα σήμερα. Τουτ. Τιν. Το βάλε. Παπα-Νικολάου. Σάσα Βεζένκο παίζει μόνος του. Σας είπα, το σύνθημα σήμερα πρέπει να βάλε μία πεντάδα. Έβαν φουνιέ. Έκανα πίδα, θα έκανα φάβο. Πιστεύω. Βεζένκο παίζει μόνος του, παιδιά, σήμερα παίζει μόνος του, ό,τι καταλάβει. Δεν πρέπει να κάνεις αυτά. Αυτά είναι να χάνουμε, Ντότσι, Σάσα. Καλά, 97-61. Στους 40 πόντους κοντά η διαφορά θα φτάσει. Πείτε. Πάμε. 59-61, καλά, δεν το έχω. Τη βιάσαν την 100. Η 100. Όχι ρε Σάσα. Άντε, επιτέλους, ξύπνα. Βάλε Σάσα, οε. Το σύνθημα αυτό θα είναι, βάλε Σάσα. Τελείως. Βάλε Σάσα, οε. Βάλε Σάσα. Λοιπόν, χάσαμε. Θα κάνουμε αναλυτικό βιντεάκι για το πώς μπορείτε να βάλετε και εσείς EuroLeague και Basket League και τα λοιπά. Και θα δούμε σε επόμενο βίντεο. Ίσως με πρωτάθλημα, ίσως με πάλι κάποιο αγώνα EuroLeague. Αναλόγως.